Βάζουμε μια κατσαρολίτσα στη φωτιά σε χαμηλή θερμοκρασία και ρίχνουμε την κρέμα γάλακτος και την ψιλοκομμένη κουβερτούρα. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει η κουβερτούρα μας. Αφαιρούμε από τη φωτιά και προσθέτουμε τα άσπρα και ελαφρώς καβουρτισμένα και αλεσμένα αμύγδαλα, προσθέτουμε και την ινδική καρύδα, θρηματίζουμε με τα χέρια μας τις γκοφρέτες βανίλιας, και ανακατεύουμε πολύ καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά μας. Παίρνουμε λίγο μείγμα στα χέρια μας . Βάζουμε στο κέντρο ένα ολόκληρο αμύγδαλο ελαφρώς καβουρτισμένο, πλάθουμε μπαλάκι και το κυλάμε μέσα στην ινδική καρύδα . Τα ραφαέλο μας είναι έτοιμα. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσουν τα υλικά μας. Εάν θέλεις να δεις και άλλα υπέροχα γλυκάκια για να προσφέρεις στις γιορτές, δες εδώ το γιαννιώτικο καταΐφι μου. Καλή επιτυχία και καλές γιορτές με υγεία πάνω απ' όλα.